Παιδιά, σήμερα θα σας στο Μαρακάνο. Ξεκινάμε. Αρχίζουμε. Γυρνάω το σχολείο μου, με περιμένει η μάμα μας, παίρνω στο στενό. Βλέπω το Μαρακάνα, μου λέει κάτσε κάτω λιγάκι να σε δούμε. Γιατί πολύ κουράστηκε στο μάθημα να πούμε. Δίπλα ένα φιλαράκι, μου λέει να σε γελάσω. Και λέω καλά τσίπουρο, δεν το έχω να αδειάσω. Ο κουλό Μαρακάνας μου φέρνει και με ζε. Κοιτάω στο πιατάκι μου, φτερούγι και φταίω. Την έκανα ταράτσα, φίλου μου τζαπέ. Γεια σου ρε Μαρακάνα που σε ψήτης και μάγκας. Γι' αυτό κι εγώ σε πάω που σε πρώτος άντρας. Εσύ καλά να ερχόμαστε για κάνα καφεδάκι. Και όταν μερακλώνουμε να πίνουμε μουζέ. Και να ψηγήσει και εσύ και κάνεις καφεδάκι. Καλά τελειώνουν όλα αυτά μας, σαν γυρίσει στο σπίτι. Θα έχω κάνει τη μάνα μου σίγουρα δυναμίτη. Δυναμίτη, δυναμίτη, δυναμίτη. Για όσους δεν με ξέρετε με λένε Αφροδίτη.